Άρια Γάτσα, που μάλιστα κατέθεσε και σχετική ερώτηση για τα προϊόντα του νομού στον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και είχε και συνάντηση με τον Υφυπουργό απόψε. Έτσι δεν είναι, κυρία Γάτσα? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Παλιού. Ο κύριος Αντωνάκης έχει απολύτως δίκιο. Τα προϊόντα είναι απολύτως ασφαλή και βάσει των παλαιότερων, αλλά και βάσει νεότερων μετρήσεων που θα γίνουν γνωστές σε σύντομο χρόνο. Προσωπικά είμαι απόλυτα πεπισμένη γι' αυτό. Σήμερα όλη την ημέρα ασχολήθηκα με αυτό το σοβαρό θέμα και να σας πω κάποια νεότερα στοιχεία. Καταρχήν το είπατε κι εσείς, υπέβαλα επίκαιρη ερώτηση, η οποία θα συζητηθεί στη Βουλή, στον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Σκανδαλίδη, να πάρει θέση για το θέμα. Πριν από λίγο στη Βουλή είχα συνάντηση με τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Τριβελέγκα, ο οποίος επίσης διαβεβαίωσε ότι τα προϊόντα είναι απολύτως ασφαλή και μάλιστα απαντώντας σε ερώτηση βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας για άλλο θέμα που αφορούσε στα φασόλια, τόνισε ότι τα ελληνικά προϊόντα είναι απολύτως κατάλληλα, χωρίς εξαίρεση. Όλα τα ελληνικά προϊόντα βεβαίως συμπεριλαμβάνονται και τα δικά μας. Εκτιμώ ότι και η απάντηση στην επίκαιρη ερώτηση που αφορά τη βιωτεία και ελπίζω να συζητηθεί σύντομα δεν θα απέχει από την απάντηση αυτή. Επίσης, ένα σοβαρό στοιχείο. Είχα επικοινωνία με τον πρόεδρο του ΕΦΕΤ, τον κύριο Γιάννη Μίχα. Γίνεται και νέος έλεγχος. Τα πρώτα αποτελέσματα, όπως με διαβεβαίωσε, δείχνουν ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα παρουσιάσει ο κύριος Μίχας τα αποτελέσματα σε σύντομο χρόνο σε όλο το πολιτικό προσωπικό του νομού. Και να σας πω και κάτι άλλο, αν δεν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, ότι κλείνοντας την συζήτησή μου με τον κύριο Τριβελέγκα, τον προσκάλεσα στη Βιωτεία να του κάνουμε τραπέζι στον τόπο μας με βιωτικά προϊόντα. Πρόταση την οποία απεδέχθη. Είναι πολύ σημαντικά όσα μας αναφέρατε, κυρία Γάτσα, γιατί πραγματικά οι αγώνες έχουν πέσει σε μια περιπέτεια άνευ προηγουμένου. Έχουν επιδοθεί σε έναν αγώνα να αποδείξουν ότι τα προϊόντα τους είναι ασφαλή για τη δημόσια υγεία. Θα είστε μαζί τους την Τετάρτη στο Σύνταγμα? Βεβαίως, εάν βεβαίως το επιθυμούν. Αλλά είμαι βέβαιη ότι θα πείσουμε τον κόσμο να αγοράσει τα προϊόντα. Αλλά σε κάθε περίπτωση το να διαφημίσουμε και να φωνάξουμε όσο πιο δυνατά γίνεται ότι τα προϊόντα μας είναι απολύτως ασφαλή, θα πρέπει να το κάνουμε προς κάθε κατεύθυνση και με την πιο δυνατή φωνή που έχουμε. Ακριβώς. Υπάρχει και μια εξέλιξη στο θέμα του Ασοπού. Ορίστηκε, αν δεν κάνω λάθος, ειδική επιτροπή στη Βουλή που θα συζητήσει το θέμα, στην οποία συμμετέχετε και εσείς. Μάλιστα, την Τετάρτη θα γίνει ειδική συνεδρίαση για το θέμα της εξυγένσης του Ασοπού. Ήταν ένα αίτημα που είχα υποβάλει και θα θέσω και εκεί το θέμα των αγροτικών προϊόντων, όπως βέβαια και το θέμα της δημόσιας υγείας των κατοίκων της περιοχής. Κυρία Παλιού, αν εξυγιανθεί πλήρως η περιοχή, είναι προς όφελος όλων. Κανένας, είτε κακόβουλα, είτε από επιπολαιότητα, δεν θα μπορεί να πει τίποτα. Αλλά θα μπορέσουμε να πούμε περισσότερα την Τετάρτη, μετά την ειδική συνεδρίαση. Θα καταθέσετε κάποιες προτάσεις εσείς, κυρία Γάτσα, εκεί? Βεβαίως, θα καταθέσω προτάσεις και για την δημόσια υγεία, αλλά και, όπως σας είπα, στο θέμα της στήριξης των αγροτών και των αγροτικών προϊόντων. Γιατί πρέπει και ο Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κύριος Παπακοσταντίνου, ο οποίος, όπως γνωρίζω, θα είναι εκεί, να πάρει και αυτός θέση για το σοβαρό αυτό θέμα. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος, ο κύριος Καρτάλης, έχει πάρει ήδη θέση για τα αγροτικά προϊόντα, έχοντας δηλώσει ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Αλλά η φωνή μας θα πρέπει να είναι περισσότερο δυνατή από κάθε άλλη φορά, διότι δεν χρωστάνε σε τίποτα οι αγρότες της περιοχής να υπόκεινται σε όλα αυτά τα προβλήματα που υπόκεινται. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την ενημέρωση. Να είστε καλά.